Μάμα, ακόμη ότι ξέρεις να βρούμε που είμαστε. Ο Γιώργος είδε. Τσαπ. Ωραία γαμώ την κίνηση. Πήρε μαλάκα το λέω. Θα πάρω φύγα. Τα παράθυρα, παραδερφή μου, τα παράθυρα. Απλώς εσύ στη ζέστη και εγώ τα παράθυρα μαλάκα με τότε μαλάκα. Μαλάκα ζάχαρη. Τι ζάχαρη μαλάκα. Τι ζάχαρη. Άντε μαλάκα. Για κόλλο μαλάκα. Είναι πάει έτσι. Ω μαλάκα. Ω φίλε δεν μπορώ να ρε, έχει και ωραίο νεκάτσο. Είναι το τέλειο το καινούργιο και καλά. Το πιο καλύτερότερο, σε παρακαλώ. Καμάλης θα κάνεις μια δήλωση. Έλα, είσαι οδηγός, θα κάνεις μια δήλωση. Εγώ έχω να κάνω. Έλα. Πάμε στη Stars. Ναι, και μετά. Και ευχόμαστε να μας βρουν αυτοί οι Νίξ και η Ντίνα. Κάτι και ο Χρήστος, ο Ευαγγέλου. Και άλλα ρε μαλάκα, αυτά. Και εύχομαι να περάσουμε καλά. Θα περάσουμε να περάσουμε.